Τώρα το λόγο έχει ο κύριος Πολάκης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν κύριε Υπουργέ, συνεχίζοντας τους συλλογισμούς του εισηγητή μας και του πρώην Προέδρου, θα σας ρωτήσω ευθέως μερικά πράγματα. Αποστρατεύσατε με βάση την ανακοίνωσή σας έναν ταξίαρχο της Ελλάς, ονόματι Δόσχορη, επικεφαλής της άμεσης δράσης και τον επικεφαλής του ιστορικών υποθέσεων, Κωσιβάκης, έτσι. Λοιπόν, λέγοντας ότι το κάνατε προκειμένου να επανέλθει η νομιμότητα και να καθαρίσει το σώμα. Κάπως έτσι, αν θυμάμαι καλά τη διατύπωση. Η ερώτηση είναι η εξής. Αν είχατε υποψίες ή αποδείξεις ότι είναι διεφθαρμένοι, γιατί απλά τους αποστρατεύσατε και δεν τους πήγατε στον εισαγγελέα κατευθείαν. Όπως κάναμε εμείς με εκείνο το βρωμοκύκλωμα το οποίο διεπιστώθη από τις παρακολουθήσεις της ΕΕΠ, το οποίο αφορούσε ένα πολύ μεγάλο αριθμό αξιωματικών που συνδέονταν με την ελληνική μαφία και δρούσαν ως κύκλωμα προστασίας χιλίων λεσχών, μασατζίδικων κτλ. Κτλ. Και που έχει χυθεί και πολύ αίμα στην Αθήνα τα τελευταία χρόνια με αυτό το πράγμα. Πρώτη ερώτηση είναι αυτή. Δεν μπαίνω στα υπόλοιπα και δεν με νοιάζουν. Απλά βγάλατε μια ανακοίνωση και είπατε ότι τους διώξαμε και βγάλαν αυτό στη φόρα για να με σπηλώσουν κτλ. Δεν μπαίνω σε αυτό καθόλου. Αλλά αυτοί είναι διεφθαρμένοι. Γιατί τους αποστρατεύουμε απλώς και δεν τους στέλνουμε εκεί που πρέπει αν έχετε τέτοιες αποδείξεις. Δεύτερο, οι σχέσεις μου με αυτή την εφημερίδα δεν είναι και πολύ καλές. Με έχει κρεμάσει χιλιάδες φορές στα πρωτοσέλιδα ως τοξικό, ως πολακισμό, ως δεν συμμαζεύεται κτλ. Κτλ. Είναι μια εφημερίδα η οποία έχει στηρίξει την παράταξή σας ως εκεί που δεν πάει άλλο. Μάλιστα κάποια στιγμή είχε σφυρίξει και το υποκλοπές τέλος με ένα πρωτοσέλιδο, έτσι. Εντάξει, η αδελφή εφημερίδα, τα νέα. Πάντως παρόλα αυτά, έχει έναν δημοσιογράφο, τον κύριο Λαμπρόπουλο, ο οποίος έχει, από ό,τι ξέρω και από όσο έχω παρακολουθήσει και στο παρελθόν και λόγω του τομέα διαφάνειας, έχει πάρα πολύ καλή ενημέρωση εδώ και πολλά χρόνια μέσα από την ελληνική αστυνομία. Γίνομαι λοιπόν σαφής. Λέει πολλά. Από το 18 και φτάνει μέχρι το 22. Έτσι. Λέει για το 18, αρχηγέ μου, έχω αδελφικό φίλο Βενζινοπόλη, το μέλος του κυκλώματος. Και απαντάει ο ανώτατος αξιωματικός, ό,τι γουστάρεις άμεσα. Αυτό το 18. Εδώ υπάρχει ένα άλλο που, αυτό εγώ θέλω να σας ρωτήσω πολύ ευθέως όμως, αν αφορά εσάς. Λέει ότι ο ιδιώτης συνομιλητής, το μέλος του κυκλώματος, μιλάει και αυτός για συνεργασία με ανθρώπους του Υπουργού. Για σας λέει. Όπως σημειώνει στις 25 Μαΐου του 2022, απευθυνόμενος στο διοικητή ενός αστυνομικού τμήματος που αναφέρεται σε προηγούμενες συνομιλίες και που φαίνεται ότι είναι καθαρός συνεργάτης του βρωμοκυκλώματος αυτού, αυτός ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος, λέει, είχα δώσει και ακόμα έναν άνθρωπο αστυνομικό για να προωθηθεί σε ελεκτική θέση και πέρασε. Μπήκε. Τώρα με πήρε του υπουργού αυτός και μου είπε κομπλέ. Η πληροφορία είναι, και αυτό αφορά και εσάς κύριε Πούπουζα, που θα αναλάβετε αύριο μεθαύριο τη θέση, γιατί δεν μπαίνετε σε ένα καταπράσινο λιβάδι με ανθισμένες μαργαρίτες, σε ένα βούρκο μπαίνετε από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, είναι αυτός που λέει με πήρε του υπουργού και μου είπε κομπλέ. Είναι ο διευθυντής του γραφείου σας κύριε Θεοδωρικάκου. Είναι ο διευθυντής του γραφείου σας. Διότι αυτό κυκλοφοράει. Αυτά εδώ που, πώς το λένε, που περιγράφονται εδώ μέσα, έτσι, είναι σεισμός. Δεν έπαιξε γέλασε. Και εγώ, ξέρετε κάτι κύριε Θεοδωρικάκου, εγώ να καταλάβω ότι και αυτοί εδώ παίζουν το παιχνίδι τους. Παίζουν το παιχνίδι τους. Βγάζοντας αυτά στη φόρα που προφανώς υπάρχουν κι άλλα, γιατί 10 βγαίνουν, 100 θα υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι βγαίνουν όμως.
Και αυτά εδώ δείχνουν μία σαπίλα. Μία σαπίλα. Και ξέρετε κάτι, δεν σας έχουμε εμπιστοσύνη. Δεν σας έχουμε εμπιστοσύνη. Βγήκατε προχτές στο βήμα της Βουλής και είπατε ότι 38 χρόνια και δεν μπορεί κανείς να τα ψέξει και να τα κάνει και να τα δείξει τα λοιπά. Εγώ θεωρώ αδύνατον. Αδύνατον. Γιατί είστε έξυπνος, δεν είστε χαζός. Μην τρελαθούμε. Έτσι. Ξεκινήσατε και από την ΚΝΕ τώρα. Έτσι. Και ήσασταν και γραμματέας. Δεν βγάζαμε χαζούς εκεί. Λοιπόν. Είναι φύσιτε θέση αδύνατον να μην έχετε πάρει χαμπάρι δύο χρόνια τι συμβαίνει εδώ πέρα. Τι έχετε κάνει γι' αυτό. Τι έχετε κάνει γι' αυτό. Και τώρα που βγήκε, δηλαδή τώρα που αναγκάστηκε ο Ντογιάκος και ελπίζω να μην το κάνει όπως το έκανε και με τις υποκλοπές, για να το κουκουλώσει δηλαδή, έτσι. Γιατί για τις υποκλοπές όλος ο καημός και ο διγαβρές του δεν ήτανε αν γινότανε, αλλά πώς αποκαλύφθηκε. Ελπίζω να μην έχει την ίδια λογική και σε αυτά εδώ, να ψάχνει αυτούς που τα αποκάλυψαν δηλαδή. Εσείς είχατε κινήσει πριν τέτοια διαδικασία. Ο προηγούμενος του εσωτερικών υποθέσεων σας είχε ενημερώσει για τίποτα θέματα από αυτά εδώ. Είχατε εσείς, οι αξιωματικοί που είχατε, ο κύριος Οικονόμου, ο υφυπουργός σας, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, δεν είχε πάρει πρέφα για όλα αυτά. Δεν είχε πάρει πρέφα για όλα αυτά. Και επίσης μαθαίνω και για μια άλλη πολύ μεγάλη ιστορία που θα ασχοληθείτε με αυτήν κύριε Πούπουζα από ό,τι καταλαβαίνω, κατά Βόρεια Ελλάδα μεριά, η οποία φαίνεται να έχει τεράστιες προεκτάσεις. Τεράστιες. Και για να το ξέρω εγώ, μην κάνετε το ανήξερο, για να το ξέρω εγώ, το ξέρετε κι εσείς, κύριε Θεοδωρικάκο. Έτσι, μιλάω για μια ιστορία που πυροδοτήθηκε μετά από εκείνο τον βιασμό κτλ. Κτλ. Και τα στοιχεία που έχουν βγει στη φόρα από αυτό. Και με τις παρακολουθήσεις. Αυτή η ιστορία είναι τεράστια. Είναι πολύ πιο μεγάλη και από αυτά εδώ. Πολύ πιο μεγάλη και από αυτά εδώ. Λοιπόν, θα ήθελα απαντήσεις αυτά, κύριε Θεοδωρικάκο. Και νομίζω ότι ο κύριος Πούπουζας, τον οποίο δεν θα στηρίξουμε από ό,τι κατάλαβα, έτσι δεν είναι. Είμαστε αρνητικοί, Λοιπόν, έχει πολλή δουλειά να κάνει αύριο μεθαύριο.